Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των αιτιούσιων, δώσ' ημίν σήμερα, κι άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμε τις οφειλέτες ημών. Και εμείς εν έγγυς ημάς εις πειρασμό, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό.